με το φλατ. Φέρ' το πακό. Τώρα μαλάκα μη γελάσουμε. Δεν έχει άλλη φλατ. Βασίλη, μη γελάς, ρε μαλάκα. Όχι ρε, αυτόν που έχετε στην πόρτα όταν μπαίνεις. Αυτόν που έχετε στην πόρτα όταν μπαίνεις. Μιχάλης και Βασίλης έξω και μη γελάτε. Δεν γελάω, εγώ του λέω σκάσε και με κάνει και γελάω. Το βίντεο το βλέπω αυτό. Μαλάκα μη γελάτε. Μισό λεπτό δεν τους πω. Ότι Παναγία σου, τραγώ παπά. Με πιάνει μαλακιά μου και στους κακοπούστες τις παπάδες. Σου ξεσκίζω την εκκλησία και την Παναγία μαζί. Αμά το Χριστό σου. Το Χριστό σου. Έλα μαλάκα, είχα δει εγώ και το έχω καταλάβει και σου να σκάσεις. Δεν το κατάλαβα ρε. Τον σκέφτηκα ότι το έχεις καταλάβει, αλλά λέω γάμισα τον. Είχα ακούσει τον μαλάκα. Μαλάκα δεν σου έφερα καν τη ζέντα. Ακόμα τραβάς εσύ. Σκίστε την κολλάρα μωρό μου. Κοίτα, μιλώ σου άρεσε. Ναι, μαλάκα, κοίτα αυτό. Τραβά βιντεάκι. Ακούς, τραβά βιντεάκι, Βασίλη. Έρχεται το κόκκινο. Τι από πάνω. Κοίτα, έρχεται. Δείχνει μαλάκα, έρχεται το κόκκινο. Το βρίσκω, πέρα, ούτε όχι. Άναψε τον άνθρωπο σου. Βασίλη, μη γελάς. Έλα από εδώ, την κόρτα δηλαδή. Έλα και φύγει. Και εγώ χειρόμαστε αυτό. Θα ποτίσεις έτσι. Εγώ κάτω. Ναι, από εκεί πώς θα ποτίζεις, ρε. Όχι μες στη μούρη του, ρε βλάκα. Είναι μούρη του ποτίζει. Άπεση αμαρτιών. Ναι, τι θα βάλει τη μουσική, Μιχάλη, έλα να Ας κάνω μαλάκα. Μαλάκα, άκου κάνει. Σκίζεις πατέρες και ζητάς άπεση. Έλα εδώ. Όχι από... Καλά, μην γελάς. Μαλάκα, σε Βασίλη. Ανέβα από... Δεν λάβα το κράτο. Και στους δύο. Ρε μαλάκα με τα φώτα μου. Εδώ θα κάτσω. Φτάνω. Εδώ, από εκεί. Να σου δείξω. Πάμε μια πρόβα να μας φέρει. Έλα εδώ εσύ με τη μουσική. Μην το κάνεις μαλάκα. Πρόβα, όχι το κανονικό, πρόβα. Πάμε. Πρόβα. Δεν τραβάω να δω αν φαίνεται. Με τυφλώνει μαλάκα. Πάμε. Μπαίνομαι. Άντε, εντάξει, τώρα Μιχάλη έτοιμος. Ρε όχι όλο τη μόρφη, από πάνω να φαίνομαι κι εγώ. Έτσι. Κλαρβιώνω μαλάκα. Έτσι. Έλα, κάτε τώρα. Τι τραβάει κι άλλος. Λοιπόν, βάλεις ή τότε σου το φαίνεται. Δεν σε δεν τραβάει. Πρόβα. Μην τραβάς κανονικά. Εντάξει, καλά φαίνεται. Κάτσε πρόβα να Πάμε. Πάμε. κανονικά. Πρόβα. Τη μουσική. Θα τραβήξουμε κανονικά. Ναι. Έλα, μαλακά.